Η Mustang δεν είναι απλώς ένα αυτοκίνητο. Είναι ένας θρύλος που γεννήθηκε στην Αμερική και κατέκτησε ολόκληρο τον κόσμο, αφήνοντας ανεξίτηλο το σημάδι της στην αυτοκινητική ιστορία. Ας γυρίσουμε λοιπόν πίσω, στις αρχές της δεκαετίας του 1960. Η Ford, βλέποντας την άνοδο της νέας γενιάς καταναλωτών, των λεγόμενων baby boomers, ήθελε να δημιουργήσει ένα αυτοκίνητο προσιτό, σπορ και νεανικό. Ένα αυτοκίνητο που να ξεχωρίζει από τα μεγάλα και βαριά μοντέλα της εποχής. Έτσι, τον Απρίλιο του 1964, στο περίφημο σαλόνι αυτοκινήτου της Νέας Υόρκης, παρουσιάστηκε για πρώτη φορά η Ford Mustang. Η ανταπόκριση ήταν ανεπανάληπτη. Την πρώτη κιόλας ημέρα πουλήθηκαν πάνω από 22.000 κομμάτια, ενώ μέσα στον πρώτο χρόνο οι πωλήσεις ξεπέρασαν το 1 εκατομμύριο. Κανένα αυτοκίνητο μέχρι τότε δεν είχε γνωρίσει τέτοια αποδοχή. Το όνομα Mustang δεν ήταν τυχαίο. Εμπνεύστηκε από το άγριο άλογο της Αμερικανικής Δύσης, σύμβολο ελευθερίας και ανεξαρτησίας. Λίγοι όμως γνωρίζουν ότι αρχικά η Ford σκεφτόταν να το ονομάσει Cougar ή Torino. Τελικά, ο συνδυασμός της ταχύτητας και του άγριου πνεύματος του Mustang το έκανε αμέσως εμβληματικό. Κατά τη δεκαετία του 1960, η Mustang πρωταγωνίστησε και στον κινηματογράφο. Ποιος μπορεί να ξεχάσει την ταινία Bullitt με τον Steve McQueen, όπου η πράσινη Mustang Fastback πρωταγωνίστησε σε μία από τις πιο διάσημες καταδιώξεις στην ιστορία του σινεμά. Αυτή η στιγμή καθιέρωσε την Mustang ως σύμβολο όχι μόνο στους δρόμους, αλλά και στη μεγάλη οθόνη. Καθώς περνούσαν τα χρόνια, το μοντέλο άλλαζε. Τη δεκαετία του 1970, η Mustang έγινε πιο μεγάλη και πιο βαριά, ακολουθώντας τις τάσεις της εποχής. Όμως, όταν ήρθε η πετρελαϊκή κρίση, η Ford αναγκάστηκε να μικρύνει ξανά το αυτοκίνητο, δημιουργώντας τη Mustang δεύτερη. Παρότι αυτή η γενιά δεν θεωρείται η πιο αγαπημένη, έσωσε το μοντέλο από πιθανό τέλος. Τη δεκαετία του 1980 εμφανίστηκαν πιο σπορεκδόσεις με το όνομα GT και αργότερα με τον θρυλικό κινητήρα V8 Fox Body, που έγινε αγαπημένος των φίλων των drag races και της βελτίωσης. Στην Ελλάδα, εκείνη την εποχή, λίγοι είχαν τη δυνατότητα να αποκτήσουν Mustang. Όσοι όμως έφεραν αμερικανικά αυτοκίνητα από το εξωτερικό, γίνονταν αμέσως το κέντρο της προσοχής. Στην πραγματικότητα, μέχρι και σήμερα, αν κυκλοφορήσει μια κλασική Mustang στους δρόμους της Αθήνας ή της Θεσσαλονίκης, όλοι γυρίζουν να την κοιτάξουν. Κατά τη δεκαετία του 1990 και του 2000, η Mustang πέρασε από διάφορες μεταμορφώσεις. Κάποιες εκδόσεις πειραματίστηκαν με πιο στρογγυλεμένες γραμμές, ενώ άλλες γύρισαν σε πιο ρετρό σχεδίαση για να θυμίζουν τις πρώτες γενιές. Το 2005, η Ford παρουσίασε μία Mustang που συνδύαζε το παρελθόν με το μέλλον, εμπνευσμένη από την πρώτη γενιά, αλλά με σύγχρονη τεχνολογία. Σήμερα, η Mustang παραμένει ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα αυτοκίνητα στον κόσμο. Με εκδόσεις όπως η Shelby GTC5 και η Mach-E, η οποία είναι ηλεκτρική, δείχνει ότι μπορεί να εξελίσσεται χωρίς να χάνει το DNA της. Το σύμβολο του αλόγου που γκαλοπάρει ελεύθερο εξακολουθεί να σημαίνει δύναμη, ανεξαρτησία και πάθος για οδήγηση. Και ίσως το πιο ενδιαφέρον είναι πως η Mustang, παρότι ξεκίνησε ως ένα καθαρά αμερικανικό δημιούργημα, έχει βρει φανατικούς φίλους παντού, ακόμα και στην Ελλάδα. Κλαμπ ιδιοκτητών Mustang υπάρχουν και στη χώρα μας, όπου οι λάτρεις του μοντέλου συναντιούνται, ανταλλάσσουν ιστορίες και ζουν το όνειρο του αμερικανικού muscle car στους ελληνικούς δρόμους. Η Mustang, λοιπόν, δεν είναι απλά ένα αυτοκίνητο. Είναι κομμάτι πολιτισμού, είναι σύμβολο μιας ολόκληρης εποχής και παραμένει ζωντανή μέχρι σήμερα. Από την πρώτη παρουσίαση, το 1964, μέχρι τη σύγχρονη ηλεκτρική εποχή, η Mustang μας θυμίζει ότι κάποια σύμβολα δεν ξεθοριάζουν ποτέ. Ελπίζουμε να απολαύσατε αυτό το ιστορικό ταξίδι και να μάθατε κάτι νέο. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή και να αφήσετε ένα σχόλιο με τη γνώμη σας.